Είναι η κυρία Χριστοδούλου, είναι επιμελήτρια Β στην Β Χειρουργική Κλινική του Παπα-Νικολάου. Και θα μας μιλήσει για τις βασικές αρχές αντιμετώπισης των πολυτραυματιών με άνοια. Λίγο, δεν ξέρω αν θα ακούγομαι καλά. Λοιπόν, το θέμα αυτό είναι αρκετά παρθένο, θα έλεγα, με την έννοια ότι οι περισσότερες εργασίες που έχουν γίνει σχετικά με με πολυτραυματίες που είναι ηλικιωμένοι και έχουν και άνοια ή έχουν πιθανή άνοια, είναι αναδρομικές. Και όπως καταλαβαίνετε, οι αναδρομικές μελέτες πάντα έχουν προβλήματα, διότι το τελευταίο που σκέφτεσαι σε έναν ηλικιωμένο που είναι πολυτραυματίας και έχει πολλά προβλήματα, είναι να καλέσει τον νευρολόγο για να κάνεις εξετάσεις για αυτό το πρόβλημα. Έχουμε 3 ερωτήματα. Έχουμε ένα σκοπό που το χωρίσαμε σε 3 μικρότερους σκοπούς. Ο ένας είναι να δούμε αν αυτή τη στιγμή υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες για αυτούς τους ασθενείς. Είναι αν στην τρέχουσα κλινική πράξη έχουμε διαφορετική αντιμετώπιση σε αυτήν την ομάδα των ασθενών και αν η τρέχουσα έρευνα έχει μπορέσει να φτάσει να συνδεθεί με το πεδίο της εκπαίδευσης τόσο των ιατρών, όσο και των φροντιστών, όσο και της πολιτείας γενικότερα. Αν μπορεί δηλαδή η τρέχουσα έρευνα να μπει πλέον στην εκπαίδευση και να έχουμε κάποιες καλύτερες προοπτικές για τη διαχείριση αυτού του πληθυσμού. Με τις λέξεις κλειδιά στο PubMed, τραύμα και dementia, βρήκαμε 2.830 άρθρα. Ως εκ τούτου δεν θα μπορούσε μια τέτοια ομάδα να επεξεργαστεί άρθρων, γι' αυτό και αποκλείσαμε όλα εκείνα τα άρθρα που είχαν σχέση με τα οικονομικά της υγείας. Βλέπετε, είναι τόσο ακριβές οι νοσηλείες των ηλικιωμένων που είναι φυσικό να ασχοληθούν τα κρατικοί φορείς που είναι αναγκασμένοι να καλύπτουν τις μακρές νοσηλείες, τις εντατικές μονάδες και όλο το θέμα της αποκατάστασης μεταφέρθηκε αυτή τη στιγμή στα κέντρα αποκατάστασης που επιστρατεύθηκαν για να βοηθήσουν τους ανθρώπους αυτούς να μπορέσουν τελικά κάποια στιγμή να πάνε στα σπίτια τους. Το πιο ενδιαφέρον κομμάτι από τα άρθρα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι αυτά που μιλάνε για τους παράγοντες αυτούς που μπορεί να οδηγήσουν σε άνοια, κάποιον ο οποίος είχε μια κάκωση στο παρελθόν και πώς μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε τους ανθρώπους αυτούς στην πρόληψη της άνοιας, αλλά και στην έγκαιρη διάγνωσή τους. Σχετικά με το πρώτο μέρος των αποτελεσμάτων, αν υπάρχουν guidelines και πρωτόκολλα και κλίμακες τραύματος σχετικά με αυτούς, αν μπορούμε να κάνουμε μια καλύτερη διαλογή, η απάντηση είναι ότι δεν υπάρχουν. Αντιμετωπίζονται όπως και οι υπόλοιποι ενήλικες με τους αλγόριθμους οι οποίοι ισχύουν για τους ενήλικες. Μόνο τα παιδιά έχουν ειδικούς αλγόριθμους και ειδικές οδηγίες στην επίγουσα ιατρική. Αυτοί οι ασθενείς θα μπουν σε ένα τμήμα γενικής χειρουργικής, αυτοί που θα χειρουργηθούν θα πάνε στην νευροχειρουργική, αν έχουν και βαριά κάκωση ο θώρακος μπορούν να πάνε στην καρδιοχειρουργική, αυτοί που είναι σε βαριά κατάσταση θα πάνε στην εντατική μονάδα. Η αξιολόγηση με τις κλίμακες τραύματος όμως, οι οποίες έχουν περισσότερο σχέση με την ανατομική βλάβη και τη διαταραχή των φυσιολογικών μηχανισμών που πλήττονται από την κάκωση, δεν είναι επαρκής. Συχνά θα χάσουμε τον άρρωστο από κάποια επιπλοκή και όχι από το ίδιο το τραύμα. Και μια εργασία αμερικάνικη του 2016 λέει ότι αναγνωρίζεται ως ιδιαίτερος παράγοντας κινδύνου η χρήση της κλίμακας ISS και όχι ως παράγοντας βοήθειας προς τον άρρωστο, αλλά ως παράγοντας κακός, ότι αν χρησιμοποιήσουμε την κλίμακα επιβαρύνουμε τον άρρωστο γιατί γίνεται μία λάθος διαλογή, υποτιμούμε την κατάστασή του. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα τα καθιερωμένα συστήματα, οι κλίμακες τραύματος, οι καθιερωμένες,
που τις χρησιμοποιούμε στα νοσοκομεία μας απορρίπτονται λόγω της μη επαρκούς αξιολόγησης του νευρικού συστήματος και των προβλημάτων που έχουν οι ασθενείς που έχουν άνοια. Και οι κατευθυντήριες οδηγίες, βλέπουμε, στο Κολοράντο χρησιμοποιούν την αμνησία. Εδώ την αμνησία την είχαμε και από το σπίτι μας. Άρα, λοιπόν, όλα αυτά απορρίπτονται. Στο μέρος 2, αν υπάρχει διαφορετική διαχείριση του γυριατρικού ή του ανοϊκού ασθενούς ή αυτού που έχει ήπια γνωστική διαταραχή, αυτό που όταν δούμε ότι δεν μπορούμε να έχουμε καλή επικοινωνία με τον άρρωστο, το πρώτο που θα κάνουμε, εφόσον ενεργούμε σε βάση επίγοντος, είναι να κάνουμε μια ολοσωματική αξονική τομογραφία, γιατί δεν θέλουμε με κανένα τρόπο να μας διαφύγουν κακώσεις, πράγμα το οποίο και γίνεται. Τώρα, μεγαλύτερη διαφορά στην ποιότητα υπηρεσιών υγείας και στη διαφορετική διαχείριση υπάρχει στις εντατικές μονάδες, όπου υπάρχει δυνατότητα να γίνει monitoring του ενδοαγκιακού όγκου, ενώ στο νευρολογικό monitoring θα έλεγα ότι ακόμα και στα δικά μας τα μεγάλα νοσοκομεία ακόμα υστερούμε. Αυτοί που έχουν άνοια σε σχέση με αυτούς που δεν έχουν άνοια, έχουν διπλάσια πιθανότητα εισαγωγής στο νοσοκομείο με βάση μια μελέτη μεγάλη σε 60.000 άτομα που έγινε στην Αυστραλία. Άρα, λοιπόν, η άνοια είναι ένας παράγοντας που θα οδηγήσει τον ασθενή στο νοσοκομείο μετά από κάποια κάκωση, όπως επίσης και η μεγάλη ηλικία άνω των 85 ετών. Συνήθως είναι από κάποια πτώση. Η διερεύνηση, το αν η πτώση έγινε επειδή παραπάτησε ή αν υπήρχε κάποια παθολογία πίσω από αυτή την πτώση, θα γίνει κατά τη διάρκεια της νοσηλείας και καλούμε συμβούλους ιατρούς για να μας βοηθήσουν. Η κοινωνία στη χώρα μας δεν έχει οργανωθεί τόσο πολύ, η πολιτεία δεν έχει οργανωθεί τόσο πολύ για να προστατεύσει τους ανθρώπους αυτούς από τις πτώσεις, τις παρασύρσεις από τα αυτοκίνητα, όπως γίνεται στο εξωτερικό. Ακόμα βλέπουμε και οδηγούς σε μεγάλη ηλικία. Από τους θανάτους σε τροχαία, ο 1 στους 5 είναι άνω των 65 ετών. Σχετικά με τα στατιστικά της Ελλάδος της τροχέας, 15,9 άτομα είναι αυτά τα οποία αντιστοιχούν σε 100.000 πληθυσμό, 15,9 θάνατοι που αντιστοιχούν σε μεγάλους ανθρώπους άνω των 65 ετών. Τώρα, ένας οδηγός ηλικιωμένος που θα πάθει το τροχαίο μπορεί να μην το έπαθε επειδή δεν πρόσεξε, επειδή ήταν η κακιά στιγμή, αλλά μπορεί να συνέβη εκείνη τη στιγμή να του συνέβη κάποια παθολογική κατάσταση, όπως είναι ένα έφραγμα, όπως είναι ακόμα και επιληπτική σπασμή, ένα εγκεφαλικό. Αυτά εμείς στο Γενικό Χειρουργικό Τμήμα δεν είμαστε σε θέση να τα αξιολογήσουμε. Γι' αυτό και πολύ συχνά συμβουλευόμαστε τις αντίστοιχες ειδικότητες για να είμαστε πάντα καλυμμένοι για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ανάγκη από κάτι άλλο εκείνη τη στιγμή και εμείς δεν του το προσφέρουμε. Το διαταραγμένο επίπεδο συνείδησης είναι ένας λόγος εξάλλου για να μας διαφύγουν και κακώσεις που δεν μπορεί ο ασθενής να μας παραπονηθεί και να μας πει για τον πόνο του ή για τα συμπτώματά του. Η πιθανότητα να παίρνουν αντιπικτικά είναι μεγάλη, ο συνδυασμός συγκεκριμένος δεν είναι καθόλου καλός για το θέμα της αιμορραγίας, που εμείς καλούμαστε να επισχέσουμε την αιμορραγία. Μάλιστα, οι διαταραχές της πήξης αναγνωρίζονται ως ένας ανεξάρτητος παράγοντας για την θνητότητα. Κοιτάζουμε και πράγματα που δεν βλέπουμε σε άλλους. Πρέπει να δούμε αν υπάρχει τεχνητή οδοντοστοιχεία, αν παίρνει β-μπλόκερς, γιατί πάντα εμείς τρέχουμε πιο πολύ πίσω από μια μεγάλη ταχυκαρδία, ο άρρωστος είναι ασταθής αιμοδυναμικά. Άμα όμως παίρνει φάρμακα, μπορεί να μην προλάβουμε να αντιληφθούμε την αιμορραγία ή επίσης μπορεί από τον πολύ πόνο, εάν τον αφήσουμε πολλή ώρα στα επίγοντα και τον αφήσουμε χωρίς παυσίπονο, ο άνθρωπος αυτός να κάνει ένα έφραγμα. Δεν καλούμε συνήθως πρώτη-δεύτερη μέρα νευρολόγο για να μας πει αν υπάρχει νόσος Αλτσχάιμερ ή όχι. Και μπορεί η οικογένεια να μην έχει ασχοληθεί. Πολλοί από αυτούς είναι σε ιδρύματα. Θα έλεγα ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι διαβλέπουν μια προβληματική επικοινωνία μαζί τους, αλλά δεν είμαστε σε θέση εμείς να τους βοηθήσουμε. Το γυρασμένο σώμα βεβαίως έχει τις ιδιαιτερότητες του, πιο εύκολα θα μας κάνει η εισρόφηση, συνέχεια βλέπουμε τη θέση του στο κρεβάτι, δεν έχει δυνάμεις για να βήξει, θα μας κάνει πιο εύκολα υπερκαπνία, αν έχει και κάποια σπασμένα πλευρά και πιο εύκολα θα μας κάνει βεβαίως υποξαιμία. Άρα το οξυγόνο το έχουμε απαραίτητο στους ασθενείς αυτούς. Βλέπουμε ότι και ο θώρακας μπορεί να παρουσιάζει
διαφορά σε σχέση με το σύνθεσο σώμα που περιμένουμε στον ενήλικα. Αν κάνουμε απεινίδωση, πιο εύκολα θα μας κάνει μια αριθμία μετά την απεινίδωση, όπως είναι και κυρίως στην κολπική μαρμαριγή, και βλέπουμε και πρόπλασμα ηλικιωμένου παχύσαρκου εδώ. Και αν μας κάνει ανακοπή, η πιθανότητα να πάει στο σπίτι και να ζήσει μέσα στο επόμενο χρόνο είναι 10%. Σπανίως θα κάνουμε υπέρηχο καρδιάς, εκτός πια και αν έχουμε ένα κάταγμα στέρνου, τότε θα γίνει υπερηχογράφημα καρδιάς. Η αναζωογόνηση με υγρά μας βολεύει να γίνεται μέσα στην εντατική, γιατί δεν είναι εύκολο να κάνεις monitoring του ενδοαγκιακού όγκου στον απλό θάλαμο. Ξέρουμε ότι μέσα στην εντατική, αυτοί που θα μπουν μέσα στην εντατική θα πάρουν σίγουρα αγκιοσυσπαστικά, γιατί υπάρχει στους ηλικιωμένους ελαττωμένη ευαισθησία στις κατεχολαμίνες. Τώρα, σχετικά με την απώλεια αίματος, το πούμε ότι οι μικρόσωμοι τραυματίες μας προβληματίζουν αρκετά σχετικά με το πόσο φανατικοί θα είμαστε στη χορήγηση υποκαταστάτων του αίματος ή και τις μεταγγίσεις μας. Μας χρησιμεύει πάρα πολύ η ολοσωματική αξονική που κάνουμε για να ξέρουμε πόσο περίπου αίμα έχασε ο τραυματίας μας και να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε. Τώρα, το να πάμε κατευθείαν να τον βάλουμε στο χειρουργείο, θα χάσουμε και εμείς αίμα. Βλέπετε αυτή την καμπύλη που δείχνει ότι και εμείς θα χάσουμε αίμα, θα πάρει και την αναισθησία, άρα θα τον επιβαρύνουμε πολύ. Γι' αυτό το λόγο και είμαστε πολύ φανατικοί στο θέμα της απεικόνησης, για να μην μπει άδικα στο χειρουργείο ένας άνθρωπος που μετά εμείς θα τον επιβαρύνουμε με νευρολογικά ελλείμματα. Το να μην έχει νευρολογικό έλλειμμα είναι το σπάνιο, και το συχνό είναι να βγει με κάποιο νευρολογικό έλλειμμα από το νοσοκομείο ο τραυματίας μας. Τώρα, σχετικά με την κακώση κεφαλής, η κλίμακα Γλασκόβης δεν μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε, γιατί οι περισσότεροι, το 90% των περιπτώσεων, έχουν κάτω από 8 βαθμολογία. Αυτό που θα κυνηγήσουμε είναι άμα μας έκανε κάποιο ενδοκρανιακό αιμάτωμα. Συνήθως θα μας κάνει υποσκληρίδιο αιμάτωμα και όχι επισκληρίδιο, λόγω της διαφοράς στην ανατομία που έχει. Τώρα, σχετικά με τα κριτήρια για το αν θα κάνουμε ή δεν κάνουμε αξονική, δεν τα χρησιμοποιούμε, διότι όλα αυτά τα κριτήρια λένε ότι άμα είναι πάνω από 65 ετών, θα κάνεις οπωσδήποτε αξονική. Άρα, σε όλους τους ηλικιωμένους γίνεται αξονική εγκεφάλου. Ακόμα και αν μας πει ότι μπερδεύτηκα με το γαλάκι μέσα στο σπίτι και έπεσα, κάποιοι από αυτούς θα έχουν παραχνοειδή αιμορραγία και γι' αυτό πέσανε μέσα στο σπίτι. Άρα, εμείς την αξονική θα την κάνουμε οπωσδήποτε. Αν πρέπει να χειρουργηθεί, θα οδηγηθεί στο χειρουργείο. Διαφορετικά, εάν είναι κάποιος ο οποίος λέει ο νευροχειρουργός ότι θα τον αντιμετωπίσει συντηρητικά, αυτός θα παρακολουθηθεί. Αυτοί που παίρνουν αντιπικτικά βεβαίως έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο. Αν θα πάθουν άνοια τώρα αυτοί που έχουν το χρόνιο υποσκληρίδιο αιμάτωμα, βλέπουμε υπάρχει μια εργασία του 12, η οποία λέει ότι αν είναι κάτω από 65 ετών και έχει χρόνιο υποσκληρίδιο αιμάτωμα, η πιθανότητα να πάθει άνοια είναι σημαντική. Ενώ στις μεγαλύτερες ηλικίες δεν βλέπουμε να υπάρχει σημαντική διαφορά. Την υπερκαπνία φροντίζουμε. Καπνογράφο στους θαλάμους δεν έχουμε. Υπερκαπνία περισσότερο θα γίνει monitoring και στην εντατική μονάδα. Όμως η υπερκαπνία θα μας προσθέσει μεταβολές στην ενδοκράνια πίεση. Εάν υπάρχουν κατάγματα, η υπερκαπνία θα είναι σοβαρότερη, γιατί δεν θα αναπνέει κανονικά ο άρρωστος. Βλέπουμε σε αυτή την εργασία ότι στους καταγματίες, εάν υπάρχει η άνοια, αναγνωρίζεται ως ένας ανεξάρτητος παράγοντας, κακός προγνωστικός παράγοντας σχετικά με την εμφάνιση επιπλοκών. Αν υπάρχουν κατάγματα των άκρων και άνοια στον τραυματία μας, η πιθανότητα να μείνει πολύ καιρό στο νοσοκομείο είναι μεγάλη. Και αν έχει μονομένα κατάγματα πλευρών, η πιθανότητα θανάτου είναι διπλάσια έως τριπλάσια στην περίπτωση που έχουμε άνοια. Και φτάνουμε στο τρίτο μέρος και τελευταίο, εκεί που λέει ότι αν η έρευνα η οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή, τα δεδομένα τα οποία μας προσφέρονται, συνδέονται με την εκπαίδευση και μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην κοινωνία από εμάς για το καλό των ασθενών μας. Από το 1991 μάθαμε ότι η επαφή με τα μέλη της οικογένειας σε αυτόν ο οποίος έχει μια κάκωση, κρανιογκεφαλική κάκωση, βοηθάει, γιατί ρίχνει την ενδοκράνια πίεση, όπως επίσης και η μουσική. Οι νοσηλευτικές ενέργειες μπορεί κατά τη διάρκεια των βροχικών αναρροφήσεων και την αλλαγή του σώματος στο κρεβάτι, το πλήσιμο, το λούσιμο του ασθενής, μπορούν να είναι αιτία για να ανεβεί η ενδοκράνια πίεση, και αυτό το γνωρίζουμε εδώ και πολλά χρόνια, από το 1993. Το θέμα είναι βέβαια ότι στην πράξη δεν θα έλεγα ότι στα τμήματα όπου φιλοξενούνται οι ασθενείς αυτοί, ότι κάποια ειδική φροντίδα υπάρχει για το θέμα αυτό. Κάποια από αυτά λοιπόν που μάθαμε τα έχουμε ξεχάσει και δεν τα βάλουμε στην εφαρμογή.
Μια πρόσφατη μελέτη λέει ότι από αυτούς τους οποίους μπήκανε στην εντατική, εξετάσανε για τραύμα, βρήκανε ότι οι μισοί από αυτούς που ήταν άνω των 75 ετών είχαν άνοια. Βρήκανε λοιπόν τους συγγενείς και τους εκπαίδευσαν με σκοπό αυτοί οι άνθρωποι να μην ξαναβρεθούν στην ίδια μοίρα. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό και πιστεύω ότι θα έπρεπε να γίνει και στη χώρα μας, γιατί κάθε φορά που έχουμε γενική εφημερία γεμίζει το νοσοκομείο. Το neuromonitoring, το οποίο μπορεί να γίνει μέσα στην εντατική μονάδα, βλέπουμε εδώ γίνεται νευροφυσιολογικός έλεγχος στα περιονιαία νεύρα, μπορεί να μας βοηθήσει να δούμε αν υπάρχει κάποια πολυνευροπάθεια, μυοπάθεια της εντατικής μονάδος, για να μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να βγει νωρίς η διάγνωση και να μπει σε ένα πρόγραμμα αποκατάστασης. Αυτό το αναφέρω γιατί λέμε ότι η έρευνα πρέπει να μπαίνει σε κάποια φάση και στην εφαρμογή και όχι μόνο να διαβάζουμε τις εργασίες, να λέμε «Α, τι ωραίες τις εργασίες που μας είπες». Το θέμα είναι τι θα γίνει με την εφαρμογή, πώς μπορούμε εμείς, βλέπετε είναι ένα τόσο μικρό φορητό μηχάνημα, αν μπορεί να γίνεται ένα neuromonitoring στις μονάδες μας, θα έχουμε πολύ μεγάλο κέρδος σχετικά και με την γρηγορότερη έξοδο των ασθενών αυτών, αλλά και με τη σωστότερη αποκατάστασή τους. Αν εμφανίσει παραλήρημα, αυτό έχει υποθεί ήδη, είναι κακός προγνωστικός δείκτης σχετικά με τις γνωστικές του ικανότητες για ένα χρόνο μετά από την έξοδο από την εντατική μονάδα. Αν έχει παραχνοειδή αιμορραγία, αυτό βλέπουμε ότι σε ένα εξειδικευμένο κέντρο τραύματος μπορούν οι άρρωστοι αυτοί να πάνε να αντιμετωπιστούν συντηρητικά. Έχουν εκεί όμως την πολυτέλεια του neuromonitoring. Τώρα, εάν έχει παραχνοειδή αιμορραγία, θα πάθει άνοια. Ναι, θα πάθει και είναι υποψήφιος, είτε είναι ενδοεγκεφαλική αιμορραγία, είτε είναι παραχνοειδής αιμορραγία, έχει μεγάλο κίνδυνο ανάπτυξης άνοιας. Τώρα, πολλή έρευνα έχει γίνει για αυτούς στο boxing και τους αθλητές, τους πυγμάχους, οι οποίοι έχουν επανειλημμένες κακώσεις και για την διάχυτη αξονική κάκωση, η οποία είναι βαριά κάκωση και η οποία επίσης και οι δύο περιπτώσεις αυτές, και οι επανειλημμένες κακώσεις, αλλά και οι βαριές κακώσεις, μπορούν και οι δύο να μας οδηγήσουν σε άνοια. Απλώς είναι διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο μας οδηγούν σε άνοια. Στη διάχυτη αξονική κάκωση, από την οποία ο ασθενής είναι σε κόμμα και μπορεί και να μην γλιτώσει, μπορεί να μην βγει ποτέ από την μονάδα, αν γλιτώσει, προκύπτει λευκοεγκεφαλοπάθεια, λόγω εκφύλισης των νευροξώνων της λευκής ουσίας. Λίγο πιο σύντομα μόνο, παρακαλώ. Ορίστε. Ναι, τελειώνω. Είμαστε στο τελευταίο μέρος. Ενώ, και βλέπουμε εδώ τους νευράξονες που διακόπτονται και βλέπουμε και τον μηχανισμό της κάκωσης, ενώ στην περίπτωση του μποξέρ, εδώ έχουμε την πρωτεΐνη τάου, η οποία συσσωρεύεται και η οποία παραμορφώνει τον εγκέφαλο. Βλέπουμε εδώ ότι οι επανειλημμένες πτώσεις μπορεί να είναι αιτία και για εκδήλωση αυτής της εγκεφαλοπάθειας στους υπερήλικες, κάτι το οποίο μπορεί να συγκριθεί μορφολογικά και με μια απλή νόσο Αλτσχάιμερ. Ο Μοχάμετ Άλι έπασχε από αυτή την εγκεφαλοπάθεια, την πουτζιλίστικα. Λοιπόν, οι μακροπρόθεσμες τώρα επιπτώσεις εγκεφαλικής διάσυσης επίσημα έχουν μεταξύ τους την άνοια, την νόσο Αλτσχάιμερ, την κατάθλιψη και τη χρόνια μετατραυματική εγκεφαλοπάθεια, η οποία προϋποθέτει και την εμφάνιση παρκινσονισμού. Και αυτό που θέλουμε όλοι να ξέρουμε είναι αν πάθουμε διάσηση, εάν υπάρχει φόβος να πάθουμε άνοια. Η διάσηση έχει άλλοτε άλλη διάρκεια. Η πιθανότητα τώρα, οι βλάβες μπορεί να εντοπιστούν στους κροταφικούς λοβούς ή μπορεί να μην εντοπιστούν πουθενά. Και το πρόβλημά μας είναι στην κατονομασία, δεν μπορούμε να βρούμε τα ονόματα. Ο τρόπος με τον οποίο τώρα κάποιος ο οποίος έχει μια κάκωση εγκεφάλου, ο τρόπος με τον οποίο θα πάθει άνοια, λέγεται μέσα, διατυπώνονται υποθέσεις ότι μπορεί να έχει σχέση με το αυτόνομο νευρικό σύστημα και ότι εάν εμείς πρώιμα διαγνώσουμε τις λειτουργίες στο αυτόνομο νευρικό σύστημα, μπορούμε να συμβάλλουμε στην επιλογή των ατόμων που είναι υποψήφια να πάθουν άνοια. Σε αυτούς που έσπευσαν να βοηθήσουν στο ατύχημα με τους δίδυμους πύργους, αυτοί που είχαν PTSD ταυτόχρονα μπορεί να είχαν και κατάθλιψη και ένα ποσοστό σημαντικό ανέπτυξε και άνοια και είπαν ότι
το πρόδρομο σύμπτωμα το οποίο θα μπορούσε να μας χρησιμεύσει για να δούμε ότι ποιοι από αυτούς που είχαν το PTSD θα πάθουν άνοια, ήταν η αναβίωση των δυσάρεστων γεγονότων και μάλιστα μπορεί αυτό το σύμπτωμα να υπάρχει και 14 χρόνια πριν την διάγνωση της άνοιας. Τώρα, σχετικά με το risk-taking behavior, αυτό μπορεί να προκύψει μετά από κάκωση. Έχει σχέση με κάκωση στον προμετωπιό λοβό και σχετικά με το αν μπορούμε να το βοηθήσουμε τον άρρωστο αυτόν ο οποίος έχει το risk-taking behavior, το βλέπουμε σε ηλικιωμένους πολύ συχνά, μια παρορμητική συμπεριφορά, μια ρυψοκίνδυνη συμπεριφορά, αναφέρεται ως θεραπεία, σύγχρονη θεραπεία ή θεραπεία με μαγνητικό συντονισμό, η διέγερση του εγκεφάλου με μαγνητικό συντονισμό, η οποία χρησιμοποιείται εξάλλου και για τη θεραπεία της κατάθλιψης. Συμπερασματικά έχουμε άφθονη πληροφορία σχετικά με το θέμα αυτό, απλώς δεν έχουμε δεν έχουμε κατευθυντήριες οδηγίες, δεν έχουμε οργανωμένα πρωτόκολλα σχετικά με την άμεση βοήθεια που μπορούμε να προσφέρουμε στον πολυτραυματία, ο οποίος μπορεί να έχει και άνοια. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χριστοδούλου. Κάποια ερώτηση? Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το γεγονός ότι αναφερθήκατε ότι οι ηλικιωμένοι με υποσκληρίδιο αιμάτωμα έχουν μικρότερη πιθανότητα εμφάνισης άνοιας από ότι οι νεαροί. Είναι εκπληκτικό αυτό. Αυτό κατάλαβα. Έχουν. Μεγαλύτερη, αν πάθουν το υποσκληρίδιο σε νεαρότερη ηλικία, είπατε. Ναι, οι κάτω των 65 έχει συσχετιστεί σε αυτή την ομάδα μεγαλύτερη πιθανότητα. Από ό,τι ηλικιωμένοι. Γιατί αυτοί το έχουν πιο πολλά χρόνια όμως. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι? Μάλιστα, μου έκανε εντύπωση αυτό. Κάποια άλλη ερώτηση? Όχι. Ευχαριστούμε πολύ. Τελειώνω το session. Ναι. Και εγώ ευχαριστώ.